μεγαλοπρεπές άγαλμα της νίκης που στεφανώνει τους αγώνες, τις θυσίες και είναι πράγματι πολλές που κατατάσσουν την πόλη και την περιοχή μας στις πρώτες θέσεις εκείνων των πόλεων και επαρχιών που αγωνίστηκαν και θυσίασαν τα πάντα για την ελευθερία και την ελληνικότητα της Μακεδονίας μας, είναι πολύ επιτυχής. Το μνημείο αυτό σφραγίζει το χρυσού ιουβιλαίο των εορτασμών της εκατονταετηρίδος από τις απελευθερώσεως της πόλεως και της επαρχίας μας από τον Οθωμανικό και από τον Βουλγαρικό ζυγό. Και ήταν άξιον και πρέπον και δίκαιον να ανεγερθεί ένα τέτοιο μεγαλόπρεπο μνημείο, γιατί ήταν μεγάλες και οι θυσίες του ελληνισμού της δράμας για την απόκτηση της ελευθερίας. Και ευχαρίστως η νίκη κατασκηνώνει στην πόλη μας για να στέψει όλους εκείνους τους αημνήστους αγωνιστάς της ελευθερίας. Εθαύμασα τη σύλληψη της ιδέας, την απόδοση του έργου από τον εκλεκτό και διεθνώς αναγνωρισμένο συντοπίτη μας, τον κύριο Παύλο Κουγιουμτσή, τον οποίον συγχαίρω εγκαρδίως. Μια από τις πιο συγκινητικές στιγμές που έχω ζήσει, όχι μόνο ως δήμαρχος, αλλά από τις πιο όμορφες στιγμές στα 20 χρόνια που ασχολούμαι με τα κοινά. Είναι κάτι σημαντικό, σημαντικότατο, σήμερα, 28 Οκτωβρίου, να μπορούμε να ανταποδίδουμε την τιμή που έπρεπε να είχαμε ανταπεδώσει στους προγόνους μας, όλους αυτούς δηλαδή, οι οποίοι έχουν αγωνιστεί, έχουν θυσιαστεί για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Αποδείξαμε ως Δημοτική Αρχή ότι μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα και παρά τη δύσκολη συγκυρία. Αποδείξαμε ότι αν είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Είδαμε ότι για το καλό του τόπου βρίσκονται πάντα συμπολίτες μας να συνδράμουν για να έρθει αυτό το καλό. Έτσι λοιπόν ζητώ η ημέρα αυτή, 28 Οκτωβρίου, να μας εμπνέει ως δραμηνούς, να είμαστε πάντα ενωμένοι, να προσπαθούμε για το καλύτερο, η νίκη της δράμας να είναι το φυλακτό μας, το οποίο θα κουβαλάμε μαζί μας όπου και αν βρισκόμαστε. Ήταν συγκίνησή μου, δραμηνός είμαι, στην Αγία Βαρβάρα γεννήθηκα. Έδωσα το καλύτερό μου αυτό να γίνει η καλύτερη νίκη μέχρι τώρα. Από ό,τι ξέρετε, έχω βάλει αγάλματα σε όλο τον κόσμο. Αλλά αυτή είναι η καλύτερη νίκη που έχει γίνει μέχρι τώρα. Οπότε το δούλεψα με όλη μου την καρδιά, με όλη μου την ψυχή και βλέπετε το αποτέλεσμα μπροστά σας. Είναι το κύριο θέμα της είναι και το μήνυμά της ότι η Ελλάδα αγωνίζεται. Αγωνίστηκε στο παρελθόν, αγωνίζεται τώρα και πάντα αγωνίζεται και η Ελλάδα πάντα νικάει. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτός ο οποίος με τόσο θέρμη, θα έλεγα και πίστη, γιατί αυτό φαίνεται μέσα από το έργο και η ψυχή του καλλιτέχνη, γι' αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Όμως πρέπει να πούμε, για μένα πίστη μου είναι ότι η φτερωτή νίκη της δράμας θα αναπτερώσει και τις ελπίδες μας, αλλά και τη θέλησή μας για κάτι το καλύτερο. Αυτό που βιώνουμε σήμερα βεβαίως συνδέεται με ιστορικά γεγονότα, αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία και βεβαίως το όλο έργο δένει με τον τόπο μας το τι ακριβώς σημαίνει αυτός ο τόπος, πέρα ότι αυτός ο λαός μας, ο δραμηνός, εμφορείται από πατριωτισμό, αλλά από την άλλη πλευρά θυμίζει και την εργατικότητα και στηρίζεται σε βασικά στοιχεία συστατικά του έργου, δηλαδή το νερό και το μάρμαρο, είναι μιας ιδιαίτερης σημασίας για τον τόπο μας και βεβαίως πέρα από τους μακεδονομάχους όπου ένα κομμάτι είναι αφιερωμένο σε αυτούς υπάρχουν και οι καθημερινομάχοι πλέον σήμερα που εμείς ως σταγή του τόπου μας οφείλουμε ενωμένοι να δώσουμε αυτό το παρόν για να ξεπεράσουμε όλα αυτά που βιώνει και ο δραμηνός λαός. Δεν είναι μόνο η προσπάθεια που έγινε για να ολοκληρωθεί αυτό το έργο αλλά είναι και
η έμπνευση που δημιουργεί σε όλους μας και ιδιαίτερα σε όσους το έχουμε ζήσει βήμα-βήμα, στάδιο-στάδιο, κομμάτι-κομμάτι. Πράγματι, όλα όσα, γιατί ακούω τόση ώρα τις συνεντεύξεις, όλα όσα ακούστηκαν είναι έκφραση μέσα από την ψυχή όλων των ανθρώπων και χαιρόμαστε γι' αυτό. Τα μηνύματα και οι συμβολισμοί της νίκης έχουν πλέον μπει στην ψυχή μας, είναι στο μυαλό μας και θα λειτουργούν και θα μας εμπνέουν και εμάς θα εμπνέουν, αλλά και θα παιδαγωγούν και τις νέες γενιές και τα παιδιά μας. Χαίρομαι που η συγκυρία, είμαι ευτυχής που η συγκυρία μας έφερε να είμαστε σήμερα εδώ. Θα έχουμε να λέμε ότι την 28 Οκτωβρίου του 2013, 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Δράμας, στήθηκε αυτό το περίλαμβρο μνημείο για να μας εμπνέει και να μας οδηγεί σε νίκες, σε όποιους αγώνες, όποιας μορφής χρειάζεται να δίνουμε ως Έλληνες.